Σήμερα, 11 Μαΐου, Εανθήκη, ανεξάρτητη φοιτητική κίνηση, κλείνει 2 μήνες από την ημέρα της ίδρυσής της. Όπως έχουμε ξαναπεί, σκοπός για τη δημιουργία της κίνησης αυτής ήταν αποκλειστικά και μόνο η εκπροσώπηση όλων εκείνων των σπουδαστών, οι οποίοι αηδιασμένοι πλέον από τις υπάρχουσες παρατάξεις, καθώς επίσης και από τον τρόπο που διαχειρίζονται τα προβλήματα της σχολής μας, αλλά και των ίδιων των σπουδαστών, ψάχνουν μια φωνή λογική σε έναν κόσμο παραλόγων. Επίσης, ευσεβής μας φώτος είναι, μέσα από την κίνηση αυτή, να καταφέρουμε να αφυπνίσουμε όλους εκείνους τους υπνοτισμένους από τα ασύστολα ψέματα, καθώς και από τις γεμάτες εντυπωσιασμό κινήσεις των παρατάξεων, και να τους παροτρύνουμε να πάρουν επιτέλους την κατάσταση στα δικά τους χέρια και όχι να αφήνουν να τη διαχειρίζονται τα χέρια του κάθε κομματικού αντιπρόσωπου της κάθε παράταξης, που ως μοναδικό σκοπό έχει την εξυπηρέτηση και εφαρμογή της δικής του κομματικής γραμμής. Γι' αυτό το λόγο η κίνησή μας είναι ανεξάρτητη από κομματικά συμφέροντα και δεν υπακούει στις γραμμές κανενός κόμματος. Όλο αυτόν τον καιρό, από τη δημοσιοποίηση του πρώτου μας βίντεο ως σήμερα, δεχόμαστε διάφορες επιθέσεις, κυρίως από συναδέλφους της Πουκουσού. Έτσι έκαναν πάντα, έτσι κάνουν και τώρα. Φαίνεται θεωρούν τον αριστερό χώρο δικό τους χωράφι και δεν θέλουν συνειδιοκτησία. Έτσι μάλλον εμείς, μπαίνοντας στα δικά τους χωράφια, τους κάναμε να ενοχληθούν. Αυτή είναι η γραμμή που τους θέτει το κόμμα, αυτοί και ακολουθούν. Τους πληροφορούμε όμως παραθέτοντας ένα παραλληλισμό, γι' αυτό λόγο τους θεωρούμε ανάξιους εκπρόσωπους του αριστερού χώρου και των αρχών που αυτόν διέχουν. Όπως κάθε σοφρόν χριστιανός πιστεύει στο Θεό και στις βασικές αρχές που η θρησκεία του εκπροσωπεί, αλλά νιώθει αηδιασμένος από αυτούς που αυτοαποκαλούνται αντιπρόσωποι του στη γη, και φυσικά εννοούμε την Εκκλησία. Έτσι και εμείς πιστεύουμε στη μαρξιστική φιλοσοφία θεωρία, αλλά θεωρούμε ότι μέχρι στιγμής δεν υπάρχει κάποια αρχή κόμμα που να είναι άξιος εκπρόσωπός του. Κλείνοντας, και αυτό εκφράσουμε τον αποτροπιασμό και την αμέριστη λύπη μας προς όλους τους σπουδαστές που για μια ακόμη χρονιά θα ανεχτούν τις φλιαρίες και την αμέτρητη σε ποσότητα ηλικιότητα των εκπροσώπων της ΠΑΣ, που ως πρώτο κόμμα θα έχει και τον πρώτο λόγο στις γενικές συνελεύσεις, σας πληροφορούμε ότι η Ανθήκη είναι και θα είναι εδώ έτοιμη να κρίνει και να κατακρίνει, να συζητήσει και να αντιπαρατεθεί για πολύ καιρό ακόμα. Ήρθαμε για να μείνουμε και θα μείνουμε, έως ότου αλλάξει κάτι. Αγωνιστικά, Ανθήκη.